Κάτσε να δω πώς σου παίζει. Όλες είναι εκεί μια βάση. Και τη μία την έριξα ακριβώς πάνω στην άλλη. Για να δω. Στέγνε, εσύ μάδευες. Καλά, σε καλό το που πέρα, Στέγνε, εσύ είσαι απλός πολύ. Κοίταξε να δεις, πέτανο δεν έπιασε γύρω-γύρω. Όσο μάγκας είμαι, Τώρα θα πάρω τα πέταλα. Όχι, τα πέταλα καλιά. Από εδώ μην έχετε κανένας, Από εδώ να μην, από εκείνη την πόρτα. Δεν έχουν ένα Στην πίστα εξωστραγγεί. Δεν μάγκες. Και κάνα θύμα αν έχουμε τι πειράζει δηλαδή. Το πατινέιτ μας. Εγώ είπα, έχω πάρει, να σου πω την αλήθεια, αυτό είναι το 13ο πιστόλι που αγοράζω στη ζωή μου. Μη μιλείς. Κακό είναι το νούμερο, δεν μ' άρεσε. Δεν κατέχω να τα λέω. Το δίνα σε φίλους και τα άλλα. Το 13ο πιστόλι που αγοράζω στη ζωή μου. Ποτέ δεν έλυσα κανένα. Σε παίρνω εγώ, πώς το πας. Το 13ο πιστόλι. Όλα τα λένε φίλοι αυτοί που ξέρουν έχω κάνει. Εγώ πάλι σύντεχνε, ούτε τα πιάνω στα χέρια μου, ούτε τα βαρώ, φοβούμαι. Μόλις ακούσω πάμε κόβε την ψυχή. Το ξέρω. Γιατί ρε μάγκα πιάσεις τέτοια όπλα στα χέρια. Τα χίλια σκόμματα άμα ακούσεις. Ναι, φοβάμαι ρε. Πώς μ' αρέσει και ρίξεις στην κύλη. Πιαδένω. Στέγνε, για κάνε λίγο έτσι να την πούσα. Τι να δω. Και αυτοί που δεν μας ξέραν και αυτοί να μας μάθουν τώρα. Τι λέει. Τρίσε θάνατο. Άρα Φίλε πας μου, τώρα. αυτό σημαίνει ότι την πάει καλά. Αυτό σημαίνει ότι την πάει καλά. Τρίσε θάνατο, Άρα το κρατήσω το Άλλε κουτάλι Γεωργιό. Πάγω θέλω, πάγω. Ω, δεν έχει να πάω. Ο Μπρίνα. Λέγε μου από το πέρα. Το tema problema, sabe?